boys and girls, είμαι η Αγάπη και καλώς ήρθατε σε μία ακόμη εκπομπή των Walk Mother Band. We love Greek music! Δεν μπορώ να τα ξαναπώ, τα γνωστά. Κάντε subscribe εδώ, κουδουνάκι, μας ακολουθείτε. Αν σας αρέσουν οι εκπομπές και θέλετε να κάνουμε κι άλλα, πατήστε subscribe τώρα. Και μας ακολουθείτε Facebook, Instagram, TikTok, αυτά. Όπως γνωρίζετε, η εκπομπή μας λέγεται We Love Greek Music. Αλλά σήμερα, για πρώτη φορά, θα ασχοληθούμε με ξένα τραγούδια. Τι τραγούδια όμως? Τραγούδια που έγιναν συνθήματα Part 3. Από την ψαχτική που έχουμε κάνει για τα συνθήματα των ομάδων και από τα μηνύματα που μας έχετε στείλει, βρήκαμε πολλά και πολύ ωραία συνθήματα, που η μουσική τους προέρχεται από ξένα τραγούδια. Το είχαμε πει άλλωστε και στην προηγούμενη εκπομπή. Τραγούδια που έγιναν συνθήματα, Part 3. Λοιπόν, αρχή θα κάνουμε από την Ιταλία. Και συγκεκριμένα θα πάμε πίσω στο 1967 και στη Γένοβα. Εκεί δημιουργήθηκε το συγκρότημα Ricci e Poveri. Έχουν πουλήσει πάνω από 20 εκατομμύρια δίσκους. Το 1978 εκπροσωπούν την Ιταλία στον διαγωνισμό της Eurovision. Και το 81 κυκλοφορούν τη μεγαλύτερη τους επιτυχία Sara perché ti amo. Πρέπει να είναι έτσι επειδή σ' αγαπώ. Και οι φίλαθλοι του Παναθηναϊκού το μετέφρασαν ως «Πάω ολέ ολέ, με τρέλα θα στο λέω». E vola vola si sa, sempre più nato si va, e vola vola con me, il mondo è matto perché è, se l'amore non c'è, basta una sola canzone, per far confusione, fuero dentro di te, «Πάω ολέ ολέ, πάω ολέ ολέ, πάω ολέ ολέ, με τρέλα θα στο λέω, πάω ολέ ολέ, όπου κι αν Ιταλία, ε. Α, ωραία, βέβαια. Έχεις πάει? Εννοείται, έχω πάει. Πότε πήγες? Πήγα το... Όχι, το 2007 ή 6, δεν θυμάμαι. Αλλά θυμάμαι γιατί είχα πάει. Γιατί είχες πάει? Τώρα, άμα το πούμε, είναι λίγο παδικό γιατί είχα πάει. Είχα πάει να δω μια ομάδα. Άστο, παραμένουμε στην Ιταλία, λοιπόν. Αυτό ήθελα να ακούσω. Μη φεύγουν και ξαναγυρνάμε. Αυτή τη δουλειά θα κάνουμε. Λοιπόν, το Bella Ciao, όμορφη αντίο, ή αντίο όμορφη, όπως θέλετε, είναι ιταλικό αντιφασιστικό τραγούδι του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Η μουσική του τραγουδιού φαίνεται να είναι εμπνευσμένη από κάποιο παλιό παραδοσιακό τραγούδι, ενώ είναι άγνωστο από ποιον έχουν γραφτεί οι στίχοι. Το τραγούδι αυτό έχει ερμηνευτεί και διασκευαστεί από διάφορους καλλιτέχνες, τα ιταλικά, τα αγγλικά, τα ελληνικά, τα ρώσικα, τα βοσνιακά, τα κροατικά, τα σέρβικα, τα ούγγρικα, τα ισπανικά, τα φιλανδικά, τα γερμανικά, τα τουρκικά, τα ιαπωνικά, τα κινέζικα και τα κούρδικα. Μεταξύ των οποίων είναι ο Μάνου Τσάου, ο Γκόραν Μπρέγκοβιτς, η Μαρία Φαραντούρη, ακόμη και ο Γούντι Άλεν. Επίσης ακούστηκε πολύ τώρα τελευταία και από τη σειρά La Casa de Papel. Στην Ελλάδα το έχουν διασκευάσει αρκετές ομάδες, όπως ο Άρης, η Λάρισα και άλλες. Όμως το σύνθημα της ΑΕΚ μας άρεσε πιο πολύ. Ο Παρτιτζάνο, ο Ταμιβία, ο Μπέλα Τσάου, Μπέλα Τσάου, Μπέλα Τσάου. Από την Ιταλία. Πάμε λίγο πιο βόρεια. Περνάμε την Αυστρία και σταματάμε στη Γερμανία. Όπου το 1976 δημιουργήθηκε το vocal group Bon AM. Αν και γερμανικό το group, τα πρώτα 4 μέλη του, τα 2 ήταν από την Τζαμάικα και τα άλλα 2 από την Αρούμπα. Τώρα μη σας πω ποιος ήταν και ο Ράσπουτιν, δεν είναι αυτό το θέμα μας. Εδώ έχουμε διασκευή του γνωστού Ράσπουτιν και στίχους από το «Δεν είμαστε καλά» του Γιοκαρίνη. Δεν είμαστε καλά, δεν έχουμε μυαλό, είμαστε άρρωστοι με τον Ολυμπιακό, τον Παναθηναϊκό, το δικέφαλο ετώ
ή τον Άρη του Θεό. Όπως καταλάβατε, το έχουν αρκετές ομάδες στο ρεπερτοριό τους. Αφού λοιπόν είμαστε άρρωστοι, πρέπει να μπούμε σε κλινική. Τι γίνεται όμως αν το σκάσουμε από εκεί? Ξανά, γιατί από παιδιά μας παλάβωσε η ασπρόμαυρη στολή. Όσοι έχετε δει τις προηγούμενες εκπομπές, θα έχετε ακούσει τις διευκρινήσεις όσον αφορά τις επιλογές που κάνουμε. Θα πούμε και για αυτούς που βλέπουν για πρώτη φορά. Η αλλαγή είναι μοιοπίας ή fake? Fake, καλέ. Α. Λοιπόν. Όπου μιλάμε κόκκινο γυαλί και κόκκινη σφυρίδα. Δεν μπορούμε να ξέρουμε ποια ομάδα έχει πει πρώτη ένα σύνθημα. Και δεν βάζουμε συνθήματα που έχουν μέσα διάφορα γαλλικά. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίζουμε το ταξίδι μας και πάμε ακόμα πιο βόρεια. 1983, ο Άγγλος Mike Oldfield συναντά την Σκοτσέζα τραγουδίστρια Maggie Reilly και μας χαρίζουν ένα από τα ομορφότερα και πιο διαχρονικά τραγούδια ever. Moonlight Shadow, η σκιά του φεγγαριού. Εδώ στην Ελλάδα, ο Στέλιος Ρόκος το διασκευάζει και μας τραγουδάει μία φωτιά στην άμμο. Εμείς θα το ακούσουμε από τους φιλάθλους του Ολυμπιακού. The last time ever she saw him, carried away by a moonlight shadow, he passed on worried and warning. Carried away by a moonlight shadow, το μυαλό μου έχω χάσει. Μια ζωή μαζί σου έχω περάσει. Έχω αρρωστήσει και δεν είμαι καλά. Σαν και σένα, μασούρα καμιά. Και παραμένουμε στο Ηνωμένο Βασίλειο και συγκεκριμένα στην Ουαλία 1977 και η Ουαλή τραγουδίστρια Bonnie Tyler κυκλοφορεί το τραγούδι It's a Heartache. Είναι ένας πόνος στην καρδιά. Μεγάλη καψούρα. Σαν να παρουσιάζει Eurovision. Ναι. Εγώ και η Δάφνη. Το τραγούδι που... Συνεχίζω εγώ, Το τραγούδι πούλησε 6 εκατομμύρια αντίτυπα. Εμείς το ακούμε από τους φιλάθλους του Άρη. It's a heartache. Nothing's but a heartache. Hits you when it's too late. Hits you when you're done. Άρη, Άρη. Καψούρα μου μεγάλη. Για σένα ήρθα πάλι. Εδώ και τραγουδώ. Δηλαδή, στα αγγλικά, Go West. Go West. 1979 από το αμερικάνικο συγκρότημα Village People. Αλλά ξαναγυρνάμε στο Περιστέρι, στην Αγγλία, και στο 1993 που οι Pet Shop Boys το διασκευάζουν. Στην Ελλάδα το ακούμε από τους φιλάθλους του Παναθηναϊκού που μας λένε Go West in the open air. Go West. Μια ζωή μαζί.
στην Αγγλία και στο 1983. Το συγκρότημα του Sting, οι Police, κυκλοφορούν το άλμπουμ Synchronicity, στο οποίο ακούμε το τραγούδι Every Breath You Take. Το έγραψε ο Sting και έπιασε το νούμερο 1 του Billboard 100 για 8 εβδομάδες. Στην Αμερική, αλλά και στη Βρετανία. Στην Ελλάδα, το ακούμε από τους φιλάθλους του Ολυμπιακού. Every breath you take, every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Mi se sognalo, cadi magico, poco passe si, dame badago, na su tragudo. Why don't you get a job, eh? Έλα μου δει. Αμερική 1999 και Offspring. Το τραγούδι μπήκε στα top 10 αρκετών χωρών, αλλά σχολιάστηκε και για την ομοιότητά του με το Obladi Oblada των Beatles. Οι φίλοι του Άρη το έκαναν. Ο Αλεσάνδρο Ρενάτο Ροδόλφο Αουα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 
και παραγωγός. Συνεργάζεται με τον τραγουδιστή Matthew Coma στο τραγούδι Years. Οι φίλαθλοι της ανόρθωσης τσίμπησαν το μουσικό θέμα της εισαγωγής και έφτιαξαν ένα τέλειο σύνθημα. Στα πέταλα τραγουδάμε, απ' έξω τα σπάμε, δεν πάμε καλά. Η τρέλα μας οργιάζει, όλους τους τρομάζει και δεν σταματά. Έχουμε παρεστήσεις, πολλές καταχρήσεις, για σένα όλα αυτά. Μας έχετε στείλει αρκετά μηνύματα για να τραγουδήσουμε το σύνθημα της αγαπημένης σας ομάδας. Αλλά επειδή δεν μπορούμε να τα βρούμε όλα, θέλω να μας βοηθήσετε κι εσείς να μας στέλνετε το σύνθημα της ομάδας σας, αλλά και το τραγούδι από το οποίο προέρχεται. Να πούμε εδώ ότι για να φτιάξουμε αυτή την εκπομπή, ακούμε πάρα πολλά συνθήματα από όλες τις ομάδες σε Ελλάδα και Κύπρο. Όμως για την εκπομπή αυτή με τα ξένα τραγούδια, δυσκολευτήκαμε λίγο να συμπληρώσουμε τη δεκάδα. Το πρόβλημα είναι ότι είναι αρκετά συνθήματα που δεν μπορούμε να βρούμε από πού προέρχεται η μουσική τους. Οπότε αναγκαστήκαμε να βάλουμε τις ίδιες ομάδες 2 και 3 φορές. Δεν έχουμε προτίμηση εμείς σε κάποια ομάδα. Οπότε στέλνετε και τις δικές σας προτάσεις για τα επόμενα parts. Ρε και δεν παίξαμε, παίξαμε! Όχι. Λοιπόν, ο Papa Winnie, μουσικός από τον Άγιο Βικέντιο παρακαλώ, το 1989 διασκευάζει το τραγούδι των Jimmy Davis και Charles Michel, You Are My Sunshine. Το τραγούδι έχουν ηχογραφήσει πάνω από 350 καλλιτέχνες. Στην Ελλάδα το τραγουδάνε οι φίλαθλοι του Παναθηναϊκού. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take Oh.
Βασιλάκι, αυτά ήταν τέλος. Τέλος, φίλε, τα μαμούλα. Να σφυρίξω λήξη. Σφυρά. Λοιπόν. Σφύριξα και. Πριν σφυρίξω λήξη, δεν ξεχνάτε να μας ακολουθείτε σε Facebook, σε Instagram, στο TikTok. Subscribe εδώ, κουδουνάκι, αν θέλετε να δείτε κι άλλα επεισόδια αυτής της εκπομπής από μας. Στείλτε μας από κάτω τις προτάσεις σας και τα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο.